ще има достатъчно Николай Славеев, Роженския манастир. Да, ще може, да, след малко. Приятна вечер, благодарим за поздрава. 0878 80 10 80, ако искате да се включите на живо, имате късмет, разбира се. Иначе може да ни пишете в сайта radioveselina.bg. Горе дясно напиши поздрав. Коло Македоница. Nu să aveți o seară minunată. Cu playlist-ul făcut exclusiv de tine. Ziua se încheie cu Alexandra Gavrila. Etică și integritate. Aleg cu încredere pentru că totul este organizat corect. Suntem aici pentru a organiza alegerile. Noi suntem Autoritatea Electorală Permanentă. Alege. Ai încredere în alegerile tale. Proiect cofinanțat din Fondul Social European prin Programul Operațional Capacitate Administrativă 2014-2020. Rezervați de acum locuri la TIFF. Între 14 și 24 iunie, Festivalul Internațional de Film Transilvania transformă Clujul într-o experiență cinematografică cu peste 200 de filme, concerte și cineconcerte de neratat. Detalii și abonamente pe TIFF.ro, un festival susținut de Europa FM. Acest mesaj este de interes public. De 20 de ani. În fiecare minut, oră de oră. Cu toții putem să ne asigurăm că serviciile de urgență sunt disponibile și eficiente. Peste 10 milioane de apeluri ajung la 112 în fiecare an. Aproape jumătate nu reprezintă urgență. Așa că, dacă nu e urgență, mai cunoaște-ne. Sunt responsabili la 112, o campanie a Serviciului de Telecomunicații Special. Acest mesaj este de interes public. Vă prezintă știrile. Bună seara, bine ai revenit. Bine v-am regăsit. Salariul minim va crește la 3.700 de lei brut de la 11 iulie. Ziua internațională de comemorare a genocidului de la Srebrenica. Mâine în Banat, estul Olteniei și zona nord-occidentali. În a doua parte a zilei vor fi averse și condiții de grindină. Ploi slabe de scurtă durată. Η ώρα είναι 9. Πρώτο πρόγραμμα. 91,6, 105,8 και στα μεσαία στους 729 χιλιόκυκλους. Δελτίο ειδήσεων. Χαίρετε κυρίες και κύριοι, στο μικρόφωνο για τις ειδήσεις η Κατερίνα Ιωαννίδου. Διασταύρωσαν ταξίφι τους οι 5 υποψήφοι για την Προεδρία της Κομισιόν στην τελευταία τηλεμαχία που ολοκληρώθηκε στην αίθουσα Ολομέλειας του Κοινοβουλίου στις Βρυξέλλες. Επιστολή με την οποία ζητούν τη δημιουργία κοινής ασπίδας για την αεράμινα της Ευρώπης με κοινοτική χρηματοδότηση απέστειλαν σήμερα ο Πρωθυπουργός Κυριάκος Μητσοτάκης και ο Πολωνός ομολογός του Ντόναλντ Τούσκ. Οι δύο ηγέτες ζητούν να τεθεί επίσης το θέμα προς συζήτηση στην επόμενη σύνοδο του Συμβουλίου που είναι προγραμματισμένο στις 27-28 Ιουνίου, ενώ όπως επισημαίνουν σύμφωνα με τον Bloomberg η κατασκευή μιας ασπίδας θα λειτουργούσε καταλυτικά υπέρ της αναβάθμισης και ενίσχυσης της ευρωπαϊκής αμυντικής βιομηχανίας, δρομολογώντας παράλληλα μεγαλύτερο βαθμό συνεργασίας στον τομέα αυτό. Η επικεφαλής της Κομισιόν, η οποία είναι υποψήφια για δεύτερη θητεία στις ευρωεκλογές του επόμενου μήνα, φάνηκε να ενστερνίζεται την πρόταση των δύο ηγετών σε ανάρτησή της στο X.
Σημαντικές κυβερνητικές πρωτοβουλίες στην κατεύθυνση της ελάφρυνσης από το υψηλό κόστος για τη στέγη, αλλά και οικονομικά μέτρα στήριξης για την οικογένεια, προανήγγειλε μετά τις επικείμενες ευρωεκλογές ο Πρωθυπουργός κ. Μητσοτάκης, μιλώντας στο πλαίσιο του συνεδρίου Δημογραφικό 2024 Εθνική Προτεραιότητα στο Μουσείο της Ακρόπολης. Έχουμε τη δύναμη να πάμε στην Ευρώπη την επόμενη μέρα να διαπραγματευτούμε ό,τι καλύτερο μπορούμε για τις Ελληνίδες και και είμαι σίγουρος ότι θα ανταποκριθείτε και σε αυτή την πρόκληση και θα είμαστε οι μεγάλοι νικητές στις εκλογές της 9ης Ιουνίου, τόνισε μιλώντας σε πολύτιμο Άργος ο Κυριάκος Μητσοτάκης. Στις κάλπες θέτουν οι πολιτικοί αρχηγοί, οι οποίοι πυκνώνουν τις περιοδίες και τις δημόσιες παρεμβάσεις τους. Αύριο στην Βουλή θα διασταυρώσουν τα ξύφη τους για την αντιμετώπιση της ακρίβειας. Την αισιοδοξία του για τις ευρωεκλογές εξέφρασε ο πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ σε συνέντευξη που παραχώρησε σήμερα στον τηλεοπτικό σταθμό Action 24. Ο Στέφανος Κασελάκης πραγματοποίησε περιοδεία στον Πειραιά το απόγευμα με βολές κατά της κυβέρνησης για την ακρίβεια, με τον πρόεδρο του ΣΥΡΙΖΑ να μιλάει για την πρόταση του κόμματός του για μειώστη φορολογία για φυσικά πρόσωπα και επιχειρήσεις με κέρδη έως 200.000 ευρώ. Ο πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ παροδηγεί ότι θα βρει στο παρόν στην κοινοβουλευτική αναμέτρηση για την ακρίβεια. Το ΠΑΣΟΚ θα πετύχει το στόχο του να είναι ισχυρή αντιπολίτευση της χώρας, δήλωσε ο Νίκος Ανδρουλάκης σε συνέντευξή του στον 984, εξαπολύοντας επίθεση στην κυβέρνηση και προσωπικά στον Πρωθυπουργό για την ακρίβεια. Για τον κύριο Κασελάκη είπε ότι έχει μπει σε τοξικό παιχνίδι και επανέλαβε πως έχει απίστευτη ασυλία από τα μίδια. Όσες επιστολές και αν στέλνει ο κύριος Μητσοτάκης στην Ούρσουλα Φοντερ Λάιεν στην Ευρώπη, την πραγματική απάντηση ήδη την έχει πάρει χτες από τους φοιτητές και τις φοιτήτριες όλης της χώρας που ανέδειξαν την πανσπουδαστική πρώτη δύναμη ξανά σε όλη την Ελλάδα για τρίτη συνεχή χρονιά, σχεδιάζει με ανάρτησή του στο TikTok. Αμέσως μετά το τραγούδι που θα ακολουθήσει με την Ελεονόρα Μελέτη. Неща. Отново. Поздрава е за. Обажда се Полинка от Русе да й върви много като онзи ден от Oxygen Кислородов. Тази песен, както искате, няма как да я чуете, нещо друго си изберете. Господин Христосов, добър вечер. Иде къде си добро дошло. Тази песен звучи за големия синдикан от Православен. Искам да я чуя. Добре, ще чуеш. Редник Лазаров, за Редник Динков и вас Жан Пенков от Априлция са живи и здрави на здраве. Дайте нещо